Ελάτε να υποδεχτούμε τη νέα μοντέρνα τραπεζαρία Symmetry. Το σχεδιαστικό τμήμα της OFA.gr εμπνεύστηκε και κατασκεύασε αυτή την τραπεζαρία από μασί φωξιά σε συνδυασμό με κόντρα πλάκες ημίδας και επένδυση φυσικού δριός. Μια στιβαρή και ανθεκτική κατασκευή που καλύπτεται από γραπτή εγγύηση ποιότητας. Υπάρχουν τραπέζια που απλά υπάρχουν στο χώρο και υπάρχουν τραπέζια που τον ορίζουν. Κατασκευάσαμε την τραπεζαρία Symmetry για να είναι το κέντρο του χώρου σας, εκεί που όλα ξεκινούν και όλα επιστρέφουν. Η επιφάνειά της, με ιδιαίτερο ακτινωτό σχέδιο, δίνει χαρακτήρα, βάθος και ελκύει κάθε βλέμμα. Οι στρογγυλεμένες άκρες επιτρέπουν άνετη και φυσική κίνηση γύρω της, κάνοντας κάθε στιγμή πιο ξεκούραστη και ασφαλή. Και όταν οι ανάγκες σας αλλάζουν, η προέκταση σας δίνει το χώρο που χρειάζεστε άμεσα και χωρίς κόπο. Οι καρέκλες Symmetry στηρίζουν σωστά το σώμα, ώστε να απολαμβάνετε το κάθε γεύμα, λίγο περισσότερο. Η σχεδίασή της δημιουργεί ισορροπία στο χώρο, ενώ η σταθερή κατασκευή με μασίβ στοιχεία σας προσφέρει σιγουριά σε κάθε χρήση και συνοδεύεται με δεκαετή γραπτή εγγύηση. Κατασκευάζουμε κάθε παραγγελία για εσάς, ώστε να ταιριάζει απόλυτα στο χώρο και τον τρόπο ζωής σας. Γιατί τελικά δεν είναι απλά μία τραπεζαρία. Είναι το σημείο που σας φέρνει κοντά, κάθε μέρα. Επιλέξτε τις διαστάσεις, το ύφασμα και το χρώμα της αρεσκίας σας και εμείς θα φτιάξουμε ένα έπιπλο ξεχωριστό για εσάς. Για να σας αποκαλύψουμε ακόμα περισσότερα μυστικά, επισκεφτείτε ένα από τα καταστήματα της OFA.gr για να ζήσετε από κοντά μια μοναδική εμπειρία.